βάζουμε από πάνω λίγη φρέσκια ρίγανη, λίγο φρέσκο ελαιόλαδο, πατάτες, λίγες ελίτσες, λίγη ρίγανη και σας δείχνω και από πολύ κοντά δείτε πως είναι. Γεια σας φίλοι μου! Είμαστε στο Melody of Taste with Albina Pelopida, το Κοτέτσι, τη Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Πατάτες γιαχνί στη κατσαρόλα. Το πιο μαμαδίστικο δεν υπάρχει. Το πιο νόστιμο επίσης δεν υπάρχει. Πιο υγιεινό επίσης δεν υπάρχει. Και να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε! Για την σημερινή μας συνταγή πατάτες γιαχνί στη κατσαρόλα θα χρειαστούμε περίπου 800 γραμμάρια πατάτες καθαρισμένες, 2 μέτρια κρεμμύδια ή ένα μεγάλο, 4 σκελίδες σκόρδο, 400 γραμμάρια ντομάτα στο τρίφτη, 200 γραμμάρια ελιές, εγώ θα βάλω αμφίσεις, 3 φιλαράκια δάφνης, 1 κουτάλι της σούπας πελτέ ντομάτας και αρκετή ρίγανη, περίπου 1,5 κουταλάκι του γλυκού. Επίσης, αλάτι, πιπέρι και λίγο ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάω καθαρίζοντας τις πατάτες. Συνεχίζω με τις πατάτες. Αφού τις έχω καθαρίσει, τις κόβω στα 4. Μην κόβετε μικρότερα κομμάτια γιατί θα διαλυθεί. Συνεχίζω με τα κρεμμύδια, τα οποία τα κρεμμύδια κόβω φέτες, λεπτές. Έτοιμο το κρεμμύδι. Ψιλοκόβουμε το σκόρδο. Έτοιμο και το σκόρδο μας. Και ξεκινάω το μαγείρεμά μου, βάζοντας να ζεσταθεί μία ευρύχωρη πλατιά κατσαρόλα σε μέτρια φωτιά, προσθέτοντας το λάδι, 4 κουταλιές της σούπας. Αφήνω λιγάκι να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, χαμηλώνω λίγο τη φωτιά και βάζω κρεμμύδι και σκόρδο να σοταριστούν. Σοτάρω μέχρι να μαραθούν. Αφού έχουν μαλακώσει ελαφρώς, προσθέτω μέσα 1 κουτάλι της σούπας πελτέ ντομάτας. Επίσης προσθέτω 3 φιλαράκια δάφνη να σοταριστεί λίγο, να βγάλουν τα εφαίρειά τους καλύτερα έτσι, για λίγα λεπτά. Δεν το κάνουμε πολλή ώρα όλο αυτό. Να απλωθεί ο πελτές. Αφού έχουν σοταριστεί ελαφρώς όλα μαζί, προσθέτω 400 γραμμάρια τριμμένη ντομάτα. Προσθέτω και μισό κουταλάκι ζάχαρη για να ισορροπήσω την οξύτητα. Μισό κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι. Μισή ρίγανη από αυτή που έχουμε. Κατεβάζω τη φωτιά. Προσθέτω λίγο αλάτι.
Μετά θα το δοκιμάσουμε και αν θα χρειαστεί θα προσθέσουμε κι άλλο. Προς το παρόν βάζουμε λίγο. Προσθέτω τις πατάτες. Ανακατεύω όσο είναι ομές. Γιατί μετά δεν θα μπει ξανά το κουτάλι, έτσι. Γιατί θα το σύουμε για να μην σπάσει η πατάτα, να μην διαλυθεί η πατάτα. Λοιπόν, ωραία, σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτω ζεστό νερό για να τα καλύψω. Τις καλύψαμε τις πατάτες. Ανακατεύω άλλη μία όσο είναι ομές. Δοκιμάζω λίγο το αλάτι να δω πού βρίσκεται για να προσθέσω αργότερα όσο χρειάζομαι, αλλά μην ξεχνάμε ότι έχουμε και τις ελιές. Είναι μια χαρά και σκεπάζω και βράζω στη μέτρια φωτιά για 20 ή 30 λεπτά, αναλόγως την πατάτα και αναλόγως την εστία σας. Έχουν περάσει 30 λεπτά, τσεκάρουμε τις πατάτες με ένα κοφτερό μαχαιράκι. Ναι, είναι σχεδόν έτοιμες, όχι εντελώς, αλλά θέλουν ακόμα. Σε αυτό το σημείο βάζω τις ελιές. Δοκιμάζω αλάτι. Προσθέτω ελάχιστο και αφήνω ξεσκέπαστη την κατσαρόλα μέχρι ελαφρώς να πήξει η σάλτσα. Και σας δείχνω πώς έχει γίνει η σάλτσα. Βλέπετε ότι έχει δέσει και το βλέπετε από φουσκάλες που είναι χοντρές, σημαίνει ότι έχει δέσει η σαλτσούλα. Κλείνω και αφήνω λίγο να τραβήξει, να σταθεί λίγο το φαγητό για να μπορέσω μετά να το σερβίρω, να συνεχίσω δηλαδή. Και ήρθε η ώρα να ολοκληρώσουμε το φαγητό μας. Και πώς θα το ολοκληρώσουμε? Εδώ έχω φέτα και όσο είναι ζεστό το φαγητό, παίρνω τη μισή. Αν θέλετε το κάνετε όλο το κομμάτι, είναι γύρω στα 100 γραμμάρια, ή εγώ δεν θα κάνω όλο, θα κάνω μισό. Βάζουμε από πάνω. Λίγη φρέσκια ρίγανη. Μοσχοβολάει. Λίγο φρέσκο ελαιόλαδο. Και ήρθε η ώρα να το σερβίρουμε. Βάζουμε πατάτες. Βλέπετε ότι δεν έχουν διαλυθεί οι πατάτες μου καθόλου. Είναι ολόκληρες έτσι όπως τις έχω βάλει. Λίγες ελίτσες. Λίγη ρίγανη από πάνω. Και είναι έτοιμο για να το δοκιμάσω. Και σας δείχνω και από πολύ κοντά, δείτε πως είναι ένα καταπληκτικό πιάτο, μαμαδίστικο, λαχταριστό, υγιεινό. Και αριστουργηματικό. Και κόβω μία μπουκίτσα, βλέπετε πως είναι, και το δοκιμάζω.
Καταπληκτικό. Θα πάρω και μία ηλίτσα. Φανταστικό. Φανταστικό. Κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα. Έχει το δάχτυλο που έχει κόψει η Αλμπίνα. Μπράβο, μπράβο. Και δηλαδή το πιο εύκολο, το πιο ωραίο, το πιο μαμαδίστικο, το πιο χειμερινό πιάτο και υγιεινό. Το υπογραμμίζω αυτό, πει πολλές φορές σε αυτό το κανάλι, θα έχετε μόνο υγιεινά πράγματα. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε. Και ελάτε τώρα να πούμε δύο πράγματα για το καταπληκτικό φαγητό που έχουμε φτιάξει, που έχω φτιάξει, αλλά θα φτιάξετε και εσείς και θα μου γράψετε. Λοιπόν, και εννοείται ότι είναι αριστούργημα. Εντάξει, δεν έφτιαξα κάτι καινούριο, γιατί οι πατάτες γιαχνί είναι γνωστό φαγητό, μεσογειακή κουζίνα, μισό λεπτό, έχω δουλειά. Τέλειο. Αυτή τώρα είναι η ιδανική θερμοκρασία που έχει αυτό το φαγητό. Ούτε πάρα πολύ ζεστό, αλλά δεν έχει κρυώσει, έχει δέσει, έχει ποτίσει η πατάτα και έχει γίνει λουκούμι. Λουκούμι. Και τι να πούμε. Θα πούμε για την πατάτα. Θα πάρετε τις πατάτες αυτές που δεν λιώνουν πάρα πολύ, όχι αυτές που είναι για το πουρέ. Γιατί τόση ώρα που ήτανε, μετά από 30-40 λεπτά θα σας διαλυθεί η πατάτα, ενώ θέλουμε να είναι κομμάτια κυδωνάτα έτσι όπως το έχουμε βάλει. Λοιπόν, συνεπώς θα πάρετε κάποιες πατάτες, οι οποίες ναι μεν θα είναι βραστερές, αλλά να μην διαλύονται, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, όλες νοικοκυρές είσαστε. Και κρίνοντας από τα σχόλια που μου γράφετε, όλες ασχολείστε, συνεπώς γνωρίζετε. Άρα, το πρώτο πράγμα, δεν θα πάρετε πατάτες που λιώνουν πάρα πολύ. Να βράσουν, αλλά να κρατάνε τη φόρμα τους. Πρώτο είναι αυτό. Δεν τις κόβουμε πάρα πολύ ψηλά, δηλαδή κυδωνάτες, αλλά στα 4. Θα πάρετε μέτριες πατάτες, όχι πάρα πολύ μεγάλες για να αναγκάσετε να το κόβετε και στη μέση. Θα πάρετε μέτριες πατάτες προς μεγαλούτσικες, έτσι. Λοιπόν, μία πατάτα μπορεί να ζυγίζει, ξέρω εγώ, γύρω στα 200 γραμμάρια, Λοιπόν, αυτό την κόβετε στα 4 την πατάτα και είναι μια χαρά, θα κρατήσει το σχήμα της. Επίσης, δεν θα τις αλατίσετε τις πατάτες από την αρχή που θα τις βάλετε μαζί με το κρεμμύδι, έτσι. Θα βάλετε ελάχιστο αλάτι μέσα στη σάλτσα και όταν θα προσθέσετε τις ελιές, οι οποίες και οι ελιές αυτές θα δώσουν το αλάτι τους, έτσι, μόνο τότε θα προσθέσετε λίγο αλάτι, δηλαδή θα το φέρετε στα γούστα τα δικά σας, αλλά να έχετε υπόψη ότι θα μπει και η φέτα στο τέλος, που σημαίνει ότι θα τα δώσει και αυτό το αλάτι του. Οπότε προσοχή σε αυτά, μην αλατίσετε από την αρχή. Πρώτο, γι' αυτό το λόγο, να μην σας γίνει πάρα πολύ αλμυρό, αλλά κυρίως για να βράσει η πατάτα. Μυστικό. Έτσι, γιατί αν θα το αλατίσετε, θα βράσει. Θα πάρει περισσότερη ώρα, έτσι. Μπορεί να είναι πιο νόστιμη γιατί θα τραβήξει το αλάτι, αλλά και έτσι είναι μια χαρά. Λοιπόν, αλλά μέσα η σάρκα της, το ψαχνό της πατάτας, θα είναι σαν γυάλινο. Θα είναι έτοιμο, αλλά δεν θα έχει αυτή την αίσθηση του πουρέ. Λοιπόν, θα βάλετε λίγο αλάτι, λίγο, έτσι, για να
συγκρατήσει τη φόρμα η πατάτα, αλλά να βράσει κιόλας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ντομάτα, αν το κάνετε καλοκαίρι, αλλά για το καλοκαίρι πιστεύω ότι είναι λίγο βαρύ αυτό το φαγητό, διότι εντάξει, είναι πιο comfort food για το χειμώνα και τώρα αυτή την εποχή, ας πούμε, φθινόπωρο, χειμώνας, άντε και την άνοιξη. Λοιπόν, το καλοκαίρι με φρέσκια ντομάτα, η φρέσκια ντομάτα το σφίγγει λιγάκι. Δεν έχω φτιάξει με φρέσκια ντομάτα, η αλήθεια είναι, πάντα το φτιάχνω προς το χειμώνα, που σημαίνει ότι χρησιμοποιώ τριμμένη στο τρίφτη από το σούπερ μάρκετ, έτσι. Λοιπόν, τώρα, αν εσείς δεν έχετε αυτές τα κολλήματα που έχω εγώ με τα χειμερινά, με τα εποχιακά λαχανικά και φρούτα, τότε φτιάξτε με την ντομάτα. Αν θα το φτιάξετε με την ντομάτα και τις ντομάτες δεν θα τις τρίψετε, θα τις κόψετε και αυτοί στα 4, στα 6, ανάλογα τη μεγάλη ντομάτα που έχετε και θα το φτιάξετε με το ίδιο τρόπο, απλά με φρέσκες ντομάτες. Πρώτα θα φτιάξετε τη σάλτσα, μετά ίδια διαδικασία και ίδια βήματα, απλά αντί για τριμμένη ντομάτα θα βάλετε κομμένη ντομάτα σε κομμάτια. Ωραία, λοιπόν, κρεμμύδι είδατε ότι το έκοψα φέτες, όχι ψιλοκομμένα. Τώρα, αν δεν σας αρέσει, κάντε στο blender, δεν ξέρω, ή τρίψτε το στο τρίφτη. Αλλά εμένα μου αρέσει που και που βλέπω το κρεμμύδι. Αλλά το τσιγαρίσαμε, είδατε ότι το σοτάραμε μαζί με το κόρδο και έγινε μια χαρά. Φέτα. Τη φέτα, αν δεν θέλετε να τη βάλετε πάνω στο φαγητό, όλοι, δεν θα τη βάλετε, θα τη βάλετε ξεχωριστά σε ένα πιάτο και θα το σερβίρετε με τη φέτα, δηλαδή συνοδευτικά. Γιατί αυτό? Αν θα φτιάξετε για το κυριακάτικο τραπέζι και ξέρετε ότι θα φαγωθεί όλο, δηλαδή θα φτιάξετε τόσο όσο ξέρετε, όσο χρειάζεται για τη δική σας οικογένεια, λοιπόν, συνιστώ να βάλετε όλη τη φέτα από πάνω, είναι και πιο παρουσιάσιμο, είναι και πιο νόστιμο, θα τραβήξει και τα λοιπά και θα γίνει σάλτσα σαν σαγανάκι, ας πούμε, ένα πράγμα, έτσι. Αν όμως θα σερβίρετε μερίδες, ο καθένας σας αποφασίσει για τον εαυτό του αν θέλει τυρί ή δεν θέλει τυρί. Το πιάτο, κανονικά αυτό, είναι και με ελιές μέσα και με τη φέτα στο τέλος πάνω στις πατάτες. Λοιπόν, λάδι, είδατε ότι έβαλα 4 κουταλιές της σούπας και λίγο συμπλήρωσα φρέσκο από πάνω πριν σερβίρω. Εννοείται ότι τρώγεται με ένα ζυμωτό ψωμί. Λοιπόν, και σχετικά γρήγορο φαγητό, μην το κρίνετε πάντα από το βίντεο, γιατί τελείως διαφορετικά όταν κάνεις γύρισμα και τελείως διαφορετικά όταν το φτιάχνεις στο σπίτι για την οικογένεια. Δηλαδή, εάν θα τα φτιάξετε στην κατσαρόλα όπως το έφτιαξα εγώ και δεν θα χρειαστεί ούτε φούρνος, τίποτα, λοιπόν, σε maximum, σας λέω, 50 λεπτά θα το έχετε πάνω στο τραπέζι. Τελείωσε, δεν θέλει πολύ. Λοιπόν, αυτές ήταν οι συμβουλές μου. Από σήμερα τα βίντεο θα βγαίνουν τις ίδιες μέρες, Πέμπτες και Κυριακές, αλλά θα βγαίνουν στις 6 ώρα το απόγευμα, όπως ψηφίσανε πάρα πολλές κυρίες μου το είπαν, δηλαδή όλα τα μηνύματα που εγώ πήρα, όλα τα σχόλια που γράψατε από το βίντεο, όλες οι κυρίες μιλήσανε ότι τους βολεύει 6 ώρα, κάποιες είπανε επίσης ότι ό,τι ώρα και να βάλετε, εμείς θα το δούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προτίμηση, για την αγάπη σας και μοιραστείτε το βίντεο, αυτό με βοηθάει να προχωράω. Να μοιράζεστε, εκτός το ξέρω ότι πατάτε like πριν δείτε το βίντεο, το ξέρω πάρα πολύ καλά και βλέπω ποιες κυρίες με βλέπουν. Ασταμάτητα και πάντα. Λοιπόν, και τα σχόλια γράφουν και like πατάνε και εγγεγραμμένες είναι.
Λοιπόν, απλά πάρτε το βίντεο και μοιραστείτε το με τις φίλες σας, με τους φίλους σας. Και εδώ εγώ ολοκληρώνω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα. Έλα, και τη Λίζα είπα. Ανέβα. Μπράβο, μπράβο το πιζάκι μου. Και τη Λίζα εννοείται. Να, ορίστε παιδιά. Δηλαδή, τι να πεις. Ο Περατέρ, και σας φιλώ πολύ. Να μου είστε καλά. Γεια σας.